Τι έγινε? Τι είναι ρε παιδιά? Είχα τύψεις, γι' αυτό του είπα να έρθει να κοιμηθούμε μαζί. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί του και ασχολήσου λιγάκι μαζί μου. Αγαπημούσε το κορίτσι του, όμως θέλει να κουμπίσει. Κι εγώ χρειάζομαι κάπου να κουμπίσω, ρε μαμά. Και άμα εσύ τον πρόσεχες λίγο περισσότερο, δεν θα είχα τόσο στρες. Έχεις και εσύ ευθύνη, μικρή μου. Εξαιτίας σου χάθηκαν τόσες ώρες θεραπείας για τον Αλέξη. Μην το ξεχνάς αυτό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτό το σχηματάκι. Το πρωί ο Αλέξης, το βράδυ εσύ. Το σωστό είναι να παραμείνουμε απλώς αδέλφια. Δε, αυτό σου το έδωσε η μαμά για να το δώσει στο κορίτσι να ερωτευτείς. Tamam. Γεια σου, παιδί μου, του Γκάλα. Να πω ότι μ' αγαπάει. Ποιο είναι το έγκλημά μας? Ο Τζεμ. Γιατί να είσαι ο Τζεμ? Ω, Έλλη. Γιατί να είμαι ο Τζεμ? Ω, γλυκέ μου Τζεμ. Τι ωραία που επαναλαμβάνεις ό,τι λέω. Με πόση χάρη και εξυπνάδα επαναλαμβάνεις τα λόγια μου. Ναι. Ω, ναι. Τι γλυκά που ακούγεται από τα χείλη σου το ναι. Ναι. Ναι, αγαπημένε μου, γλυκό κουτσό μου αγόρι, ναι. Όχι! Αυτή είναι μια σχέση μυαρή! Όχι, δεν γίνεται να είσαστε μαζί. Είσαστε αδέλφια. Παιδιά, ξαναβλέπουμε το Σέξπιρ. Θα πάρουμε το δηλητήριο ή όχι? Μα είναι αδέλφια! Είναι αδέλφια. Είναι αδέλφια! Είμαστε αδέλφια. Είμαστε αδέλφια. Δεν μπόρεσα να αντέξω την τροπή. Δεν μπόρεσα να αντέξω την τροπή. Ναι, δεν μπορούσα. Προδοσία, το όνομά σου είναι γυναίκα. Αλλάχ, προστάτεψε μας από το κακό. Τιλέγκ! Δεν αναπνέω! Ευχαριστώ. Καμία αντίρρηση, αλλά για ποιο πράγμα? Που επέστρεψε το κολλιέ στον αδερφό μου. Αυτό σημαίνει ότι τον έρωτα του τον αρνήθηκες. Ποιον έρωτα του? Εγώ κάτω το βρήκα. Ναι, και εκείνος αυτό μου είπε. Και εγώ αυτό πιστεύω. Γιατί αν πιστέψω κάτι άλλο θα πάω στη Μέκα και δεν θα ξαναγυρίσω. Καληνύχτα. Παρατρίχα. Ευτυχώς που η κατάσταση είναι too much για την Τιλέκ. Αλλιώς την είχαμε κάτσει. Κατερίνα, ώρες νιώθω ότι ζω τη ζωή μιας άλλης. Εγώ δεν φανταζόμουν να κάνω ότι μπορώ να κάνω μια σχέση. Πόσο μάλλον να κάνω με δύο που είναι και στο ίδιο σπίτι. Αυτό είναι επιστημονική φαντασία. Η Αντίνα. Τη θυμάσαι τη Αντίνα, μια τύπισσα με ερβιλάκια και death look που ήθελε ντε και καλά να μας μάθει τάβλη στη Δευτέρα Δημοτικού? Έκανε comeback.
Τα έπαιξε καλό σου, Δεν είναι τίποτα. Αυτό κάνουμε όταν έχουμε να βρεθούμε καιρό. Ναι, είναι κάτι σαν τελετουργικό. Με την μου, η αδελφή μου, η Ντίνα. Α, χαίρομαι πολύ. Εσύ είσαι αυτός που την έχει τρελάνει, Ναι. Απορείτε, Κι εγώ. Πεθαίνω γιατί πάει και με χιούμορ. Αλλά μην μου μιλάς στο πληθυντικό, ξενερώνω τα μάλα. Λοιπόν, τι καθόμαστε στην πόρτα? Άντε, πάμε. Όχι ρε γαμώτο, ο μπαμπάς. Σου είπα, έχω να σου πω πολλά. Τι δουλειά έχεις εδώ? Ήρθε η αγαπημένη μου κόρη και δεν μου το είπατε. Έχεις εσύ αγαπημένη κόρη? Πρώτη φορά το ακούω. Η Κωνσταντίνα πάντα ήταν η αδυναμία μου. Το έκρυβα για να μην νιώθεις πιο άχρηστη από ό,τι είσαι. Παιδί μου! Μην τον ακούς, αυτό έκανε πάντα. Έσπαιρνε διχόνια ανάμεσά μας για να μην κάνουμε κοινό μέτωπο εναντίον του. Μάλιστα. Ρε εσύ Ερμή, τίποτα καλό έχεις κάνει για τις κόρες σου? Δεν τους έλειψε τίποτα. Τις σπούδασα στα καλύτερα σχολεία. Δεν θα μου κάνεις εσύ κριτική? Γιατί όχι παρακαλώ? Γιατί είσαι Τούρκος. Μπαμπά, οι πιτζάμες καινούριες, πού τις βρήκες? Δώρο του ορφανού που περιμάζεψες. Το λέξη. Ξένος άνθρωπος και με σκέφτηκε, ενώ εσείς... Υιοθέτησες ορφανό. Και ορφανό και αλλοδαπούς. Όλους υιοθετεί αυτή. Και κάτι γέρους παράξενους. Συγγνώμη ρε κορίτσια. Ελεύθερα. Πάμε να το πούμε. Μπαμπά! Ρε γαμώτη, πολύ θα ήθελα να είμαι σαν τη θεία μου. Όταν ζορίζεται, τα παρατάει όλα και εξαφανίζεται. Άκου τώρα τύπησα. Χώρισε, δούλευε σε ιδιωτικό σχολείο, την απέλησαν και αντί να το ρίξει στα ηρεμιστικά. Ουπ! Ταϊλάνδη. Αυτό θα πει think positive. Άλλος. Δεν είναι τέλειο. Ποιο? Να βλέπεις κάθε πρωί που ξυπνάς το πρόσωπο της κοπέλας που αγαπάς. Για να το λες. Τι κάνεις? Λέω να κάνω ένα ντουζάκι. Κι εγώ έλεγα να... Α, δεν με πειράζει. Εντάξει, δεν σκάω κιόλας. Κάνε το ντουζάκι σου και έρχομαι. Πάντως εγώ είμαι οκ. Καλό τρίψιμο. It's a crazy, crazy, crazy world. Ευχαριστώ, Τουρκάρα. Παρακαλώ. Γιατί τώρα αποκαλείς έτσι το κορίτσι? Επειδή φοράει μαντήλα? Καλά, να ήταν μόνο αυτό. Ναι, άστον, μην ασχολείσαι. Ένα ευχαριστώ δεν άκουσα να της λέτε όμως. Μόνο εγώ. Σαν δουλικό της φέρεστε. Δεν έχει ανάγκη τη λέγα από ευχαριστώ. Ό,τι κάνει το κάνει με χαρά, το κάνει για τον εαυτό της. Έτσι δεν είναι, κοριτσάκι μου? Εβέτ, και πάνω απ' όλα πιστεύω πως είναι χρέος μας να σεβόμαστε και να τιμούμε τους ηλικιωμένους. Ακόμα και στον πατέρα μου. Βεβαίως. Πρέπει να τους φερόμαστε με κατανόηση και ειλικρίνεια. Ωραίες πιτζάμες, παππού Ερμή. Μη με γλύφεις εμένα, χάλια είναι. Δεν είναι χάλια, απλώς δεν είναι για την ηλικία σας. Βέβαια, με συγχωρείτε, είναι ανοησία να βάζουμε τους ανθρώπους και τα ρούχα σε κατηγορίες, Φυσικά και είναι ανοησία. Είδατε πως ανοιχτόμυαλος είναι ο παππούς Ερμής όταν θέλει. Με έριξες πάλι, Στο χρωστάω. Κωνσταντίνα, νίκιαζε σε μεγάλο σπίτι κανένα κοτέτσι. Ντίνα, μπαμπά. Και να μην σε νοιάζει τι έκανα. Καλά σου λέει τώρα, τι ανακατεύεσαι, εσύ έχεις σπίτι να μείνεις. Θα φορτωθείς και στην Τίνα? Κοίτα, μπαμπά, δεν έχω πρόβλημα να περνάω μερικές φορές να σε παίρνω για βόλτα στον εθνικό κήπο. Να ταΐζουμε τις πάπιες. Για να του φυκίσουμε και μερικές, Καλά, εντάξει, παιδιά, δεν το εννοεί. Μπορούμε να του φεκίσουμε και σένα, μπαμπά. Το εννοεί. Πρόσεχε. Λοιπόν, αρκετά ασχοληθήκαμε με τον μπαμπά. Τα δικά σου πες μου, τι γίνεται, επιτέλους? Διορίστηκε σε δημόσιο σχολείο. Ναι, επιτέλους. Σε ποια περιοχή? Δεν βαριέσαι. Το δημόσιο είναι δημόσιο παντού. Και με σένα καθηγήτρια σωθήκαν τα παιδιά. Γεια σου Κατερίνα. Σε περίπτωση που δεν το κατάλαβες, είμαι ο Τζέμ, ο Τούρκος. Σίγουρα σου είπε για μένα, αλλά δεν νομίζω να στα έχει πει όλα. Πρώτον, με τον Αλέξη δεν είναι ευτυχισμένη. Και δεύτερον, μ' αρέσει πολύ. Και κάτι τρέχει στην ιστορία με τον Λαπά. Το αισθάνομαι. Είμαι ο μισός Έλληνας, μισός Τούρκος και η διέστηση δεν με ξεγελά. Θα με τρελάνετε τελείως σήμερα. Με ποιο δικαίωμα μπαίνεις στο δωμάτιό μου και γράφεις βλακίες στο τάμπλετ μου? Σβήστο τώρα! Η αλήθεια δεν μπορεί να σβηστεί. Μια χαρά μπορεί. Από εδώ πώς μπορεί να σβηστεί? Από εκεί είναι δικό σου θέμα να σβηστεί. Και κάν το γρήγορα. Η αδερφή σου έχει ήδη καταλάβει ότι κάτι τρέχει μεταξύ μας και ο μόνος λόγος για τον οποίο δεν το έχει πει στους άλλους είναι επειδή δεν θέλει να το πιστέψει. Τελειώσαμε, Τζέμ. Δεν τελειώσαμε ακόμα, Έλλη. Του λείπω, γαμώτο. Και εμένα μου λείπει. Αλλά τα ξεκαθαρίσαμε αυτά. Τι στέλνουμε εγώ σε σχέση με αυτόν? Ορίστε.
τι έχει ο τύπος που δεν έχω εγώ. Α, σε τι υστερείς. Μάλιστα. Πρώτον, μιλάει καλύτερα ελληνικά από σένα. Και δεύτερον, έχει περάσει περισσότερες στραβές στη ζωή του. Εγώ νομίζω ότι τις στραβές εκμεταλλεύεται και σε τσουμπάς. Α, ναι, αυτές οι καθηκές λες και μου τη δίνεις. Κάτι μου βρωμάει εμένα με την αυτοκτονία. Βέβαια, και εσύ έχεις διαίσθηση. Κατερίνα, ό,τι σου είπε ο Τζεμ, άκυρο. Εγώ θα μείνω με τον Αλέξη. Το ξέρω δεν εγκρίνεις, αλλά με χρειάζεται. Και εγώ τον αγαπάω. Σχεδόν. Έτσι κι αλλιώς μέχρι να φάω τη φλασιά με τον Τζεμ, ήμουν ερωτευμένη με τον Αλέξη, δεν ήμουν? Oh, let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on a silence apart. Nobody said it was easy. Για τα υπέροχα μαλλιά σου, Αλέξης. Crazy, crazy, crazy world. It's a crazy, crazy, crazy world. Για κάποιον που έκανε απόπειρα και παίρνει ψυχοφάρμακα, πολύ κεφάτος δεν είσαι? Ναι. Εντάξει, ξέρεις, υπάρχουν και τέτοιες στιγμές μέσα στην κατάθλιψη, σαν διαλύματα. Δεν είναι και τόσο περίεργο να το σκεφτείς. Τι κάνεις, ρε? Τι είναι, με τρέπεσαι γκόμενα είσαι? Να σε τραπώ? Σιγά μην σε τρέπομαι. Δεν πιστεύω να θες να κάνουμε και μπανάκι δυο μας. Πάντως δεν μπορώ να καταλάβω τι σου βρήκε η Έλλη. Τι πράγμα? Τίποτα. Να σου πω, σου πήρα ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου. Το έχω αφήσει στο κρεβάτι σου. Γιατί σου ζήτησα εγώ γυαλιά? Όχι, δεν μου ζήτησες, αλλά ήθελα να σε ευχαριστήσω. Για ποιο πράγμα? Που με φιλοξενείς στο δωμάτιό σου. Δεν είμαι και κανένας αχάριστος. Κακός μπελάς είσαι. Άμα θες να με ευχαριστήσεις, ξεκουμπήσου. It's a crazy, crazy, crazy world. Σερπαντίνα μου, πολύ χάρηκα που ξαναγύρισες. Εγώ χάρηκα, Μυρτιλό μου. Θα μιλήσουμε, και. Εννοείται. Με την, χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Ντίνα. Πλάκα κάνω. Πάντα μου άρεσε να τις κλέβω τους γκόμενους, αλλά τώρα μεγαλώσαμε γαμώτο. Ναι, ευτυχώς το ξεπεράσαμε αυτό το στάδιο. Στο επανειδήν, μπαμπά! Άντε, φιλάκια. Καλά, ρε, αυτή είναι καταπληκτική. Γιατί τη φωνάζει Σερπαντίνα? Γιατί μασούσε όλες τις σερπαντίνες. Ήτανε που ήταν τρελή, τις απόκριες αποτρελαινότανε. Και εσένα δηλαδή γιατί σε λέει Μύρτιλο, τι έτρωγες? Μυρτιές? Έλα ρε Μετίν. Προσπαθούσε να βρει κάτι που ταιριάζει με το μυρτό και της βγήκε αυτό. Μπούρδες! Εγώ να σου πω. Μύρτιλο είναι φυτό χαμηλής ανάπτυξης. Και δεν εννοώ σωματική, αλλά... Μπαμπούλη μου γλυκέ, πάντα με την καλή κουβέντα στο στόμα είσαι. Αν θέλεις να ξέρεις, το μύρτιλο είναι φανταστικό φυτό. Στη Ρωσία το ονομάζουν το ελιξίριο της ζωής. Τότε να πας στη Ρωσία που σε εκτιμούνε περισσότερο. Και εσύ να πας στο ισόγειο και να μείνεις εκεί για πάντα. Ρε εσύ Μυρτό! Μη μασάς, πίσω από την πόρτα είναι και γελάει. Εγώ ήθελα ρετυρέ και με πετάξατε στο ισόγειο. Ρε εσύ Ερμή, θα μας τρελάνεις τώρα? Μόνος σου δεν τη διάλεξες στη γαρσονιέρα. Αυτό δεν αλλάζει ότι ήθελα ρετυρέ. Τι καλός άνθρωπος. Πού ήσουν βρε αγάπη μου, γιατί δεν ήρθες να πεις ένα γεια στη θεία Ντίνα? Δεν θα ξανάρθει, τσακωθήκατε? Όχι καλά, ίσα ίσα. Θα της πω ένα γεια όταν ξανάρθει. Θα της πει ένα γεια όταν ξανάρθει. Τζεμ. Θα μας πει ένα γεια όταν ξανάρθει. Αυτή θα στο καρβουνιάσει. Πάρε την άλλη που έκανε δώρο ο Αλέξη στη μάνα μου. Πάρε τα παπάρια μου που σύντομα θα κάνω δώρο στον Αλέξη. Άρχισες πάλι να γίνεσαι χυδαίος? Να στο καρβουνιάσει, χέστηκα. Έτσι είμαι εγώ. Χυδαίος, ντούκι, βρωμότουρκος. Αλλά φυλάω καλύτερα από τον Φλόρο. Μην τολμήσεις. Γιατί φοβάσαι μη σου αρέσει? Σιγά τα οά. Μπορώ να σε φιλήσω και να μην νιώσω τίποτα. Α, ναι.
Απολύτως τίποτα. Σκέψου τον παππού. Σκέψου τον παππού. Σκέψου τον παππού. Σκέψου τον παππού γυμνό. Έτσι, αγόρι μου, είσαι ακόμα number one. Πειράει την άλλη. Τι? Όχι ρε, πότε? Όχι ρε, πάει ο παππούς. Από καρδιά. Ναι, άλλη μου, ναι. Ναι, βεβαίως και θα έρθουμε, τι? Ναι, και τα παιδιά εννοείται, ναι. Εντάξει, άλλη μου, θα τα πούμε στο αεροδρόμιο. Αεροδρόμιο, τι λες? Πέθανε ο παππούς σας. Πρέπει να πάμε στη Ρόδο, στην κηδεία. Τι, αποκλείεται, δεν μπορώ. Τώρα βρήκε κι αυτός. Ναι, είδες, δεν σε ρώτησε. Να την αναβάλουμε, παιδί μου, την κηδεία τότε. Για πες μου, εσύ πότε σε βολεύει? Μπαμπά, μη μου κάνεις πλάκα. Εσύ μου κάνεις πλάκα. Δεν μπορώ να κάνω απουσίες. Ρε, τώρα σε πιάσε ο πόνος. Γιατί τέτοια ένταση? Μυρτώ, χάσαμε τον παππού. Πάλι πήρε τους δρόμους. Όχι, Μυρτώ μου πέθανε ο παππούς από καρδιά. Τι εννοείς? Με τι λες? Μυρτώ, μιλάω για τον πεθερό μου, για τον πατέρα της Νασλή και του Αλή. Ρε παιδάκι μου, γίνε πιο συγκεκριμένος. Κοίτα να δεις που θα γίνω κουρέλια αν πεθάνει ο πατέρας μου. Συλληπιτήρια, Τζέμ. Πρέπει να πάμε στη Ρόδο, στην κηδεία. Μπαμπά. Μπαμπάκια! Πήγαινε να το πεις στην αδερφή σου, σε παρακαλώ. Άιντε. Πω. Συλληπιτήρια. Συλληπιτήρια, αγάπη μου. Χωρίς γιαυστικάκι. Αχ, πώς να αντισταθώ, Τέο. Είσαι της large. Και εσύ τόσο μπουρούχα. Γιατί έτσι ρε κολλέ? Δεν φαντάζεσαι πόσο χαλιά είμαι. Πέθανε ο παππούς μου και πρέπει να πάω στη Ρόδο. Το κολόφαρτο ταξιδάκι στη Ρόδο. Α, θες να έρθεις εσύ στη θέση μου? Εννοείται, όποτε θες βάλει. Συλληπιτήρια. Μπορεί να μου πεις πώς θα την αφήσω μόνη της με αυτόν? Αυτός μια ευκαιρία θέλει και τσακ θα φασωθεί μαζί της. Για γύρνε λίγο από εδώ. Τι καινούργιο τζιτζίγιαλάκι είναι αυτό, πόσο? Δεν ξέρω, δώρο του Αλεξάκου. Άμα θες κράτα τα. Πλάκα κάνεις τώρα. Ευχαριστώ ρε κολλήτε. Πω με τόσο μουρά το γυαλί πρώτη φορά κυκλοφορώ. Μας έχει γεμίσει με δώρα ο γλύφτης. Δεν μπορώ να καταλάβω πού στο διάολο βρίσκει τόσα λεφτά. Τους γονείς του? Οι γονείς του έχουν πεθάνει. Αλήθεια? Ρε είστε τόσο στόκος ή θέλεις να με κρανιώσεις? Για ποιο λόγο έμενε τόσα χρόνια στο οικοτροφείο? Ναι, σωστά. Να σου πω, μήπως τυχαίνει να έχει κανέναν αδερφό και να το φαρτζηλικώνει? Όχι. Μόνος του είναι. Γι' αυτό μας έχει μπαστακωθεί στο σπίτι. Τότε ποιος οδηγάει τη μαύρη την τζιπάρα που κάθε φορά έρχεται και τον αφήνει λίγο πιο δίπλα από το σπίτι σας? Τι πράγμα? Ποια μαύρη τζιπάρα? Συγγνώμη, τον έχεις δει μέσα σε μαύρη τζιπάρα και δεν έχεις πει τίποτα? Δεν το θεώρησα απαραίτητο. Ρε μαλάκα, τι δουλειά έχει το ορφανό σε κλειδά την τζιπάρα? Λοιπόν, σου έχω μια αποστολή. Αλλά πρόσεχε, μην τα σκατώσεις. Πω φίλε, ναι, γουστάρω. Εγώ είμαι γεννημένος για δικές αποστολές. Λοιπόν, άκου πώς θα γίνει. Μαύρο γυαλί, μαύρη καπαρντίνα αλανίο με σηκωμένο γιακά. Λοιπόν, θέλω λεπτομερή αναφορά. Το όνομα του οδηγού, τον αριθμό της πινακίδας του, το πού τον πηγαίνει και γιατί. Αυτά θα μου τα φέρεις σε full report μόλις γυρίσω από Ρόδο. Πέσε τα κλειδιά. Τι με κοιτάς έτσι ρε φίλε, τζίπ είναι, πώς θα το προλάβουμε τα πόδια? Έλα. Λοιπόν φίλε μου, το σχέδιο Μαύρος Σκορπιός μόλις ξεκινάει. Ας το πάνω μου. Πάει μηχανή. Πολύ σου πάει η γραβάτα που σου πήρε ο Αλέξης. Ναι, έχει πολύ καλό γούστο. Λοιπόν, καλό ταξίδι. Συλληπιτήρια και τους χαιρετισμούς μου σε όλους. Θα ήθελα πάρα πολύ να έρθω κι εγώ μαζί σας. Αλλά μάλλον δεν είναι καλή ιδέα, Όχι, Μυρτώ μου, δεν είναι. Λοιπόν, πάμε γιατί θα χάσουμε την πτήση. Καλό ταξίδι, να προσέχετε. Λοιπόν, και τώρα οι 4 μας. Θέλετε να φτιάξουμε μια μακαρονάδα με πέστο να μας αλλάξει και η διάθεση? Αμέ.
Ωραία. Και να βάλουμε να δούμε και ένα ντιβιντάκι. Εγώ έχω διάβασμα και θα πέσω για ύπνο νωρίς. Έλα, Βρέλη, μην χαλάς την παρέα. Καλά σου λέει. Νομίζω μια χαρά παρέα θα κάνετε οι τρεις σας. Πάμε και θα έρθει. Κατερινά, έχει αρχίσει και μου τη δίνει αυτή η κατάσταση. Λες να έχει δίκιο ο Τζέμ για τον Αλέξη. Τον παρακάνει με τα δώρα. Πολύ γλυκός με όλους, πρόθυμος. Αλλά έτσι είναι ο Αλέξης, μωρέ. Μην το κάνεις αυτό. Σε τρόμαξα. Συγγνώμη. Τι θέλεις? Μακαρονάδα με πέστο δεν θα φτιάχνες? Ναι, θα φτιάξω. Με αποφεύγεις? Και να ήθελα, μπορώ? Όχι μωρέ, γιατί να σε αποφεύγω? Ξέρω εγώ. Τελευταία σε νιώθω κάπως παγωμένη απέναντί μου. Νόμιζα ότι θα χαιρόσουν που είμαι εδώ όσο χαίρομαι κι εγώ. Χαίρομαι. Απλά δεν το δείχνω όσο εσύ, δεν είμαι τόσο εκδηλωτική. Το ξέρεις ότι μου κάνει πολύ καλό που είμαι εδώ μαζί σας. Αν όμως δεν θέλεις, πες το μου και θα φύγω. Για να πέσεις στις γραμμές του μετρό αυτή τη φορά, για σιγουράκι? Σε θέλω. Εδώ στο σπίτι εννοώ. Πήγαινε. Τους το υποσχέθηκες. Ναι. Να έρθω αργότερα? Θα κοιμηθώ νωρίς. Θες να κοιμηθούμε αγκαλίτσα? Μωρέ, είμαι κάπως. Έχω πονοκέφαλο. Πονοκέφαλο? Έχω πονοκέφαλο. Αν άρχισα από τώρα τα κλισέ, η ερωτική μου ζωή προβλέπεται σκέτη πίκρα. Η ερωτική μου ζωή είναι ήδη σκέτη πίκρα. Yes! Χρόνος ρεκόρ. Έχεις βάλει κάποιο στοίχημα? Να σπάσουμε το φράγμα του ήχου, ας πούμε. Για να γίνει αυτό, πρέπει η θερμοκρασία να είναι στους 20 βαθμούς Κελσίου και το αμάξι να έχει φτάσει στα 1235 χιλιόμετρα την ώρα. Στο τζάκι τη γλιτώσαμε, 18 βαθμούς έχει. Έλα, μην είστε υπερβολική. Η Μανούλα είναι πολύ καλή οδηγός, δεν είναι? Μας ρωτάς. Σου οδηγούσε έξω τον δρόμο να ρωτήσεις. Άντε. Καλό μάθημα. Προσέχετε, Παιδάκια, να σας πω τι έχουμε πει. Στα ναρκωτικά λέμε όχι και στους επιδειξιομανείς φεύγουμε τρέχοντας. Ναι, ξέρουμε. Άμα μάθω να σου πω, να μου υπογράψεις το τεστ μαθηματικών. Για δώσ' το μου. Έχεις τηλό? Ωραία. Ευχαριστώ, γεια. Για το στυλ. Βρε παιδιά, το κολατσιό σας. Η Μανούλα είναι εργαζόμενη γυναίκα. Αυτό δεν το καταλαβαίνει κανείς. Νίκο! Γεια σας. Νίκο Χριστίδη! Νίκο! Ντίνα. Μερτώ. Τι κάνεις εσύ εδώ? Αφού σας είπα, θα ξεκινήσω σε δημόσιο σχολείο. Ναι, βρε αγάπη μου, μας το είπες. Αλλά δεν μας είπες ότι θα ξεκινήσεις στο δικό μας το σχολείο. Ναι. Μερτώ, κοίτα να δεις. Αυτός ο διορισμός έχει έρθει σε μια δύσκολη στιγμή στη ζωή μου. Μάλιστα και δεν θέλω να διακινδυνεύσω τη θέση μου. Γιατί να διακινδυνεύσεις τη θέση σου? Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που θα είσαι δασκάλα των παιδιών μου. Φυσικά και χαίρεσαι, Μερτώ. Αλλά δεν πρόκειται να σε αφήσω να εκμεταλλευτείς για να περάσει το γιο σου στην τάξη. Βρε Χαζούλα, ο Μετίν είναι πολύ περήφανος άνθρωπος. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να σε χρησιμοποιήσει για να ξελασπώσεις τον Τζέμ. Καλέ, ποιο Τζέμ? Για τον Νίκο λέω. Ποιο Νίκο? Το κοντό. Έχει 3 φορές γράψει κάτω από τη βάση. Δεν στο έχει πει? Δεν σου δίνει τα τεστ να τα υπογράψεις? Όλα μου τα δίνει. Με τα παιδιά μου με συνδέει μια σχέση απόλυτης αγάπης, ειλικρίνειας και εμπιστοσύνης. Δεν υπάρχει κάτι που να μην γνωρίζω. Ωραία.
Τι θα κάνεις όμως για τη συμπεριφορά του? Θα μείνεις στα μαθηματικά? Για τα μαθηματικά μιλάμε. Οι 3 φορές κάτω από τη βάση είναι για τα μαθηματικά. Πες το ρε Ντίνα και με τρόμαξες. Μαθηματικά έχω σπουδάσει. Τα μαθηματικά με ενδιαφέρουν. Καλά, δεν πειράζει. Κι εγώ στα μαθηματικά δεν ήμουν καλή. Δεν ήμασταν όλοι σπασικλάκια σαν και σένα. Καλά, αφού το θέτεις έτσι. Άκουσε με καλά. Τώρα που είσαι δασκάλα του, θα πρέπει να τον κάνεις να αγαπήσει αυτό το μάθημα. Να πιάσει τουλάχιστον τη βάση. Εξάλλου, ο Νίκος αγαπάει τα καλλιτεχνικά. Μάλιστα. Αυτό δηλαδή έχεις να πεις για τους βαθμούς του? Τι να κάνω, ρε Ντινάκη, να τιμωρήσω το παιδί μου επειδή η κλίση του είναι στα καλλιτεχνικά? Ναι. Που από ό,τι βλέπω εδώ έχει γράψει και σε αυτά κάτω από τη βάση. Τι εννοείς? Νίκο! Νίκο Χριστίδη! Έλα εδώ, έλα εδώ. Αυτά σπίτι σου, όχι εδώ. Σας παρακαλώ, κυρία μου, με φέρνει σε δύσκολη θέση. Τέλος πάντων, δώσ' του τουλάχιστον το κολατσιό του. Μην τον αφήσεις μυστικό επειδή δεν είναι καλό στα μαθηματικά. Ναι. Καλημέρα σας. Έλα. Τι γίνεται? Έγινε κηδεία? Α, όχι ακόμα. Κατάλαβα. Εμείς κατά. Η Ντίνα διορίστηκε στο σχολείο μας και μας το κρατούσε κρυφό. Καλά, θα στα πω από κοντά. Το θέμα είναι ότι μου το παίζει σπουδαία και μου κάνει την έξυπνη και με εκδικείται. Επειδή κάποτε την είχα πει νούλα ως κατοικήτρια, προσπαθεί να με βγάλει σκάρτη ως μάνα. Τι? Σας καλεί ο Χότζας? Καλά. Άντε, σ' αφήνω. Τους χαιρετισμούς μου. Και καλή κηδεία. Ο Νικολάκης μου θα γίνει καλλιτέχνης. Τελεία και παύλα. Λοιπόν, έλα. Ακούς. Το υποκείμενο α, δηλαδή Αλέξης, συναντήθηκε με το υποκείμενο χ, δηλαδή άγνωστος χ. Γιατί λέω μαλακές, ρε κολλητέ? Με κώδικα μιλάω. Καλά, εντάξει, έλα, θα μάθω και θα έρθω. Έλα, κλείσε. Είσαι με τα καλά σου, μωρέ. Τι έτσι βγαίνουμε στον δρόμο και όποιον πάρει ο χάρας δεν κοιτάς αριστερά καν. Το stop δεν το βλέπεις? Ποιο stop? Το stop που είναι δίπλα στο δέντρο. Ποιο δέντρο? Το κόψανε. Μάλλον πρέπει να ξυλώσανε και το stop. Τι να από αυτούτους, δηλαδή άνθρωποι είναι αυτοί. Άνθρωποι είναι αυτοί και μετά λένε γιατί έχουν αυξηθεί τα τροχαία στην Ελλάδα. Πώς να μην έχουν αυξηθεί? Λοιπόν, που λες αυτό το δέντρο, ξέρεις πόσα χρόνια ήταν εκεί? Είχε αντέξει σε σεισμούς, είχε αντέξει σε βροχές, είχε αντέξει σε κεραυνούς. Και μια μέρα χρακ, η αχάριστη. Καλά, οκ. Σε ξέρω από κάπου. Δεν νομίζω. Όχι, σε ξέρω από κάπου. Είσαι ο φίλος του Αλέξης, δεν είναι? Του Αλέξη Δημητρίου? Ναι, μάλλον είμαστε φίλοι. Έτσι νομίζω δηλαδή. Όχι, ότι είσαι θεωρεί φίλο του είναι το μόνο. Σίγουρα στον εγγυώμαι εγώ. Και επί τη ευκαιρία. Θεό, χάρηκα. Γρηγόρης. Ο γνωστός Γρηγόρης. Πες μου ότι σου λείπει ο Μετίν και θες να περάσουμε όλη τη μέρα μαζί κάνοντας κοριτσίστικες σάχλες για να ξεχαστείς. Όχι. Δηλαδή ναι. Μου λείπει πάρα πολύ ο Μετίν. Και θα ήθελα πάρα πολύ αν μπορούσα να περάσω τη μέρα μου μαζί σου. Και αυτές οι όμορφες τρυφερές στιγμές ανάμεσα σε μάνα και κόρη δεν λέγονται σάχλες. Τι έγινε τότε? Γιατί είσαι εδώ? Έγινε κάτι με τον Αλέξη? Τίποτα το καινούριο. Συνεχίζει και μας γεμίζει δώρα. Δεν ξέρω, νομίζω ότι έχει πάθει αιμονή. Πρέπει να το τακτοποιήσω και αυτό. Και αυτό? Τι άλλο πρέπει να τακτοποιήσεις? Δεν μου λες. Εσύ ήξερες ότι ο αδελφός σου δεν τα πάει καλά στο σχολείο? Ναι. Ναι. Πώς γίνεται να το ξέρουν όλοι εκτός από μένα? Μήπως επειδή υπογράφεις τους βαθμούς του χωρίς να τους ελέγχεις? Τι εννοείς? Δεν θέλω να καταπιέζω το παιδί. Δεν θέλω να τον ελέγχω στους βαθμούς του. Να τον κάνω βαθμοθύρα. Όχι, εγώ δεν είμαι τέτοια μαμά. Μαμά, αφού θέλεις ζήσε το μάτριξ σου. Απλά αυτά μην τα λες και παρά έξω γιατί θα μας στείλουν την πρόνοια. Τι εννοείς όταν λες Matrix? Θα
Θα συνεννοηθούμε ποτέ σε αυτό το σπίτι? Μαμά, το Matrix είναι ένας εικονικός χώρος που αποτελείται από υπολογιστές συνδεδεμένους μεταξύ τους ή μια διάταξη αριθμών σε ένα ορθογώνιο σχήμα που αποτελείται από στήλες και γραμμές. Αυτά τα ξέρεις μια χαρά. Δεν αρκούν όμως για να πάρεις πάνω από τη βάση στα μαθηματικά. Η θεία στο είπε και αυτό έτσι. Εσύ τι λες, δεν θα μου το έλεγε, μου το πέταξε μες στα μούτρα. Από μωρό με ανταγωνίζεται. Και χρησιμοποιεί τον Νικό. Ωραία. Αναρωτιέμαι, υπάρχει κανένας προκοπή σε αυτό το σόι? Έλα εδώ. Πες μου σε παρακαλώ πολύ. Γιατί πήρες αυτούς τους βαθμούς? Ακόμα και στα καλλιτεχνικά. Επιτρέπεται? Ακόμα και στα καλλιτεχνικά. Νίκο, ντροπή σου. Είμαστε πολύ απογοητευμένες μαζί σου. Έχω ένα δικό μου τρόπο να λύνω εξισώσεις και να κάνω υπολογισμούς που οι δάσκαλοι δεν το δέχονται. Μήπως ο δικός σου τρόπος και οι υπολογισμοί σου είναι άρατα-κούρατα? Μια χαρά είναι. Άμα με άφηνε η καλλιτεχνικού να βγω έξω, δεν θα γινόταν τίποτα τέτοιο. Αγάπη μου, για διευκρίνησέ το μου αυτό. Να βγεις έξω να πας πού? Να φύγεις από την τάξη? Ναι, γιατί το παιδί μας βαριότανε και η κακουρία καλλιτεχνικού δεν τον άφησε να βγει έξω. Αυτή φταίει. Νικολάκη μου, τι είναι αυτά που ακούω? Άμα με άφηνε να βγω έξω, δεν θα πέταγα μπογιές στον τοίχο και όλοι οι άλλοι δεν θα ακολουθούσαν το παράδειγμά μου. Κατάλαβες τώρα γιατί μου έβαλε χαμηλό βαθμό? Βέβαια. Αν όμως εγώ ήμουν στη θέση της, δεν θα σου βάζα καθόλου βαθμό. Θα σε έκοβα προληπτικά. Αχ, Νικολάκη μου, μη συνεχίζεις. Είσαι σαν και εμένα. Επαναστατικό πνεύμα. Θα δυσκολευτείς τη ζωή σου, γιατί γύρω σου δεν θα σε καταλαβαίνουνε. Τι ακούω? Εσένα σου αρέσει να παίζεις τη φλογέρα σου. Και να βόσχεις πρόβατα. Γιατί, δουλειά είναι κι αυτό. Να οραματίζεσαι. Παίζοντας πάντα τη φλογέρα σου. Να φτιάχνεις ένα καινούριο μέλλον χωρίς να σε ενδιαφέρει τι θα πουν οι άλλοι. Είσαι ο γιος μου. Είσαι το γονίδιό μου. Α, ο Νίκος το έχει και το ψάχναμε. Αγάπη μου, μην της δίνεις σημασία. Εσύ μια μέρα θα με κάνεις περήφανη. Λοιπόν, Κατερινάκη, ανασκόπηση της ημέρας. Ανακαλύψαμε το καλλιτεχνικό γονίδιο της μάνας μου. Μάντεψε ποιος το έχει. Όχι εγώ, τον πασμένο. Ο Τζεμ είναι στη Ρόδο για την κηδεία του παππού του. Εντάξει, αυτό είναι λίγο στενάχαρο, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Εγώ προσπαθώ να αποφύγω όσο μπορώ τον Αλέξη. Κακώς τον αποφεύγεις. Είστε και οι δυο για το δρομοκαΐτιο. Παππού, εσύ είσαι? Ναι, σε αντίθεση με σένα, εγώ δεν μιλάω μόνος μου. Σου απευθύνομαι. Πού το βρήκες το walkie-talkie? Δώρο του Αλέξη, χρησιμότατον. Σύρε να πεις της μάνας σου. Άσε, θα της τα πεις ο ίδιος. Πού το είχα ξεχάσει? Θέλω κρεατόσουπο για βραδινό. Μεσημεριανά έφαγες? Φυσικά. Είχες την απέτηση να σε περιμένω να φάμε μαζί? Όχι βέβαια, αλλά πρέπει να προσέχεις μπαμπά μου. Οι γέροι μία φορά την ημέρα τρώνε. Αυτά τα λένε οι κόρες που βαριούνται να περιποιηθούν τους γονείς τους. Παρήγγειλε από τώρα την κρεατόσουπο, να μην μου πεις μετά ότι τέλειωσε. Γιατί? Δεν θες να στη φτιάξω με τα χεράκια μου? Τρελός είμαι. Εσύ είσαι ικανή να με δηλητηριάσεις. Έτσι το φόβο μου να έχεις. Δεν θα μπεις? Ναι, να μπω. Καινούργια μποξεράκια? Ναι, σ' αρέσουν? Εμένα. Αν αρέσουν σε σένα. Πώς, ό,τι κάνουμε το κάνουμε για να αρέσει στο άλλο φίλο. Αλλιώς θα κυκλοφορούσαμε άπλητοι, άλουστοι, αναμαλιασμένοι, με χάλια βρώμικα ρούχα, κοινώς ανθυγιεινοί. Τι κάνεις? Τίποτα. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου για το καινούριο μου αφρόλουτρο. Είναι βανίλια με πικραμίδαλο. Μύρισε. Οκ, μου σκομυρίζει. Είναι κούκλος, γλυκός, τρυφερός, αλλά δεν χρειάστηκε καν να σκεφτώ τον παππού γυμνό. Δεν ένιωσα τίποτα. Το φιλί του ήταν άκυρο. Πάντα έτσι ήταν το φιλί του, ή από τότε που με φίλησε ο Τζεμ? Αχ, Τζεμ, μου λείπεις. Δεν θα πεις κάτι? Να μην χαλάς τα λεφτά που σου άφησαν σε σαχλαμάρες. Walkie-talkie. Walkie-talkie στον παππού Ερμή. Ναι, εντάξει, προσωρινά, μέχρι να του συνδέσει το τηλέφωνο, γι' αυτό. Τα μποξεράκια δεν σ' αρέσανε? Μια χαρά είναι. Δεν σε χρειάζομαι. Μπράβο σου, ούτε κι εγώ. Στη ζάχαρη μιλούσα. Α, τι ωραία. Κι εγώ στο λεμόνι. Μπορούμε να υποκριθούμε ότι είμαστε αγαπημένες και να μην συνεχιστεί αυτή η κόντρα. Δινάκη, για να τελειώνουμε. Ο Νικολάκης μου δεν σε χρειάζεται. Αν θέλεις να τον κόψεις τα μαθηματικά, κόψ' τον. Έτσι κι αλλιώς είναι καλλιτεχνική φύση. Α, είσαι τελείως τζαζ.
Επειδή εσένα δεν σε άφησε ο μπαμπάς να μάθεις φλογέρα, τώρα αναγκάζεις το παιδί να μάθει. Πήρε φλογέρα επειδή την ήθελε. Αν ήθελε άρπα θα το έπαιρνε άρπα. Αν ήθελε μπουζούκι, μπουζούκι, κιθάρα, κιθάρα. Ένα είναι το θέμα, ότι το παιδί λατρεύει τη μουσική. Ναι, φαίνεται. Τόσο που της βγάζει τα μάτια. Αυτοσχεδιασμός λέγεται αυτό, Χρυσή μου. Τόλμη και ρίσκο. Διασμός λέγεται αυτό. Ένα είναι σίγουρο. Ο Νικολάκης στα καλλιτεχνικά θα βγάλει άριστα. Νίκο, σταμάτα! Να σου πω, άφησε το να κάνει ιδιαίτερα. Στα μαθηματικά το χρειάζεται. Αμά βρε Ντινάκι μου με τα μαθηματικά σου. Ξεκόλαψα μια ζωή χωμένη μέσα στα βιβλία. Απελευθερώσου. Ασχολήσου με την κυπουρική που σου άρεσε. Για πολλωστή φορά σου έχω πει ότι δεν ήθελα ποτέ να ασχοληθώ με την κυπουρική. Εσένα σου είχε κολλήσει. Επειδή φυτρώσανε οι φακές μου στο βαμβάκι και το θεώρησε σημάδι από το Θεό. Να σου πω κάτι. Δέξου τον εαυτό σου και ίσως κάποια στιγμή μπορέσεις να δεχτείς και τους άλλους. Ναι, Μυρτιλό, μη μου κάνεις εμένα φτηνή ψυχανάλυση. Δεν θα τον περάσω τον Νίκο και θα φταίς εσύ και μόνο εσύ. Ποιος είναι ο σκοπός σου? Φανερώσου. Γιατί ήρθες? Να πας στο σχολείο των παιδιών μου και να τα βγάλεις άχρηστα και να έρθεις μετά να μου πετάσεις μέσα στη μούρη πόσο άχρηστη είμαι εγώ? Έτσι κι αλλιώς. Πάντα ήμουνα πιο ικανή από σένα σε όλα. Πνευματιλογίας ήσουνα. Δεν χρειάζεται να είμαι καθηγήτρια των παιδιών για να δω πόσο έφηβη έχεις παραμείνει. Αχ, αυτό είναι που καίει τα σωθικά σου. Όσο ήσουν αχωμένη στα μαθηματικά σου, εγώ έτρεχα στους αγώνες. Ναι. Ήμουν ακτιβίστρια, αγάπη μου, έβλεπα την ελπίδα να έρχεται. Ναι, οκ. Μπορεί να ξέρεις πολύ καλύτερα από μένα πώς να αντιμετωπίζεις τα δακρυγόνα και τους μπάτσους σε μία διαδήλωση, αλλά μέχρι εκεί. Σ' όλα τα άλλα είσαι μεγάλη νούλα. Νούλα εγώ? Νούλα εσύ. Νούλα εγώ? Νούλα εσύ. Ευτυχώς που δεν ήταν ζεστό να με σημαδέψεις για πάντα. Κρύωσε ρε γαμότο. Τινάκι, εξαφανίσου. Μυρτιλό, συγκρατήσου, Τελείωσες. Συγκρατήσου. Κόφτω, είμαστε μεγάλες γυναίκες, Έτσι είπανε, έτσι. Αυτό δεν είπες. Εσύ είσαι μεγαλύτερα. Άσε το μαλλί να σε χατσουνίσω, Άσε το μαλλί να σε χατσουνίσω. Άσε το μαλλί να σε χατσουνίσω. Θα σε τσακίσω. Θα σε τσακίσω. Θα σε τσακίσω. Μαμά, Θεία, τι γίνεται εδώ? Νικολάκη μου. Να, εδώ τα λέγαμε με τη μαμά σου. Όπως όταν ήμασταν μικρές, παίζαμε κάτι παιχνιδάκια, ξέρεις, κοριτσίστηκα, χαζά, φλακείς. Λίγο άγρια, αλλά είχαν πλάκα. Με σκότωσες, αγαρμπή. Εσύ είσαι άγαρμπη. Μην αρχίζεις τώρα. Οκ. Νικολάκη μου, ήθελες κάτι τη μανούλα? Ναι, αποφάσισα ότι δεν μ' αρέσει καθόλου η φλογέρα. Και τι με αυτό? Τι όργανο θέλεις να πάρουμε? Κανένα. Βασικά, κατάλαβα ότι προτιμώ να ακούω τη μουσική, όχι να την παίζω. Νομίζω ότι και η μουσική το ίδιο αισθάνεται. Προτιμάει να την ακούς. Πολύ ωραία. Εδώ λέγαμε με τη θεία Ντίνα ότι θα ξεκινήσετε ιδιαίτερα στα μαθηματικά. Τι λες κι εσύ? Δεν ξέρω, παίρνω πολλά. Εννοείται. Τώρα πως από τη μουσική πήγαμε στα μαθηματικά, δεν το κατάλαβα. Γιατί καταλάβαμε εμείς.